Απόψε, στο φιλόξενο χώρο του Πολιτιστικού Κέντρου Μελίνα Μερκούρη του Δήμου Καλυθέας και με την ευγενέστατη, θα λέγαμε, χορήγηση του χώρου, η Πανελλήνια Διαλόγου και Τέχνης, συνεχίζοντας την παράδοση στον χώρο των εκθέσεων και γενικά των εικαστικών παρουσιάσεων, δίνει τα τελευταία δείγματα της εικαστικής δραστηριότητας των μελών της. Είναι αληθινό αυτό που θα πούμε και δεν κρύβει κανένα μα κανένα, θα έλεγα, υπερθεία σημείο αναφοράς. Τα μέλη της ΦΕΔ τα τελευταία χρόνια κυριολεκτικά μονοπολούν τα βραβεία και τους επέμβους στους πανελλήνιους διαγωνισμούς. Φτάσαμε σε σημείο στους πανελλήνιους διαγωνισμούς εικαστικών να λέμε ότι είναι έκθεση της ΦΕΔ και όχι οργάνωση γνωστών και ιστορικών συλλόγων. Αυτό μας δίνει δύναμη, μας δίνει, θα έλεγα, την ευαισθησία, παρόλες τις δυσκολίες και όλα αυτά τα οποία μόνο με τον εθελοντισμό μπορούμε να ξεπεράσουμε, να βλέπουμε το μέλλον με χαμόγελο, το μέλλον το οποίο δυστυχώς έχει πάρα πολλά σύννεφα. Και επειδή η προνομιούχοι της αύριο είναι οι καλλιτέχνες που μπορούν να περάσουν οι γιαχτίδες μέσα από αυτά τα σύννεφα, είμαστε ευτυχισμένοι, είμαστε ευχαριστημένοι που μπορούμε να συνεχίσουμε την αίσθηση του υπάρχου, του του ανθρώπου. Γιατί ο άνθρωπος από τότε που γεννήθηκε, από τότε που βγήκε στη γη, από τότε που παρουσιάστηκε, δύο σημεία κατόρθωσε να διατηρήσει την ύπαρξή του με την αναπνοή του και την ευαισθησία του με την παρουσία την εικαστική. Απόψε μας θυμάμαι την παρουσία του ο αντιδήμαρχος του Δήμου Καλυθέας, κ. Ψανιδόπουλος, ο πρόεδρος της UNESCO Πειραιώς και Νήσων, κ. Μαρονίτης, αρκετοί φίλοι από το χώρο της τέχνης. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που ήρθαν από τη Θεσσαλονίκη για να συμμετέχουν στην έκθεση. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που στείλαν έργα από την Κέρκυρα και από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Εξάλλου είμαστε πανελλήνια εταιρεία λόγου και τέχνης. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω συναδέλφους που πραγματικά βοήθησαν χαρακτηριστικά στο να πετύχει αυτή η έκθεση και από το διοικητικό, αλλά θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον συνάδελφο τον κύριο Παπαζάκο, ο οποίος και αυτός πραγματικά έδωσε ότι το καλύτερο. Και όλα τα μέλη του διοικητικού, αλλά και τα μέλη της ΦΕΔ που συνεργάστηκαν για να μπορέσουν να έχουν αυτό το αποτέλεσμα. Στην απόψινή έκθεση έχουμε επίσημα 86 και ανεπίσημα 103. Επίσημο και ανεπίσημο δεν είναι μεγάλη διαφορά, διότι στο ανεπίσημο περιλαμβάνονται και οι λογοτέχνες, οι οποίοι μάλλον για τους οποίους μάλλον θα γίνει μια άλλη εκδήλωση. Τα έργα είναι πάνω από 200. Είμαι ευτυχής που μπορώ και εγώ να πω ότι έβαλα ένα λιθαράκι απλούστατο, στο να σας δώσουμε όλα τα εικαστικά δρόμενα του τελευταίου καιρού της ΦΕΔ. Ο κύριος Πρόεδρος της ΦΕΔ, κ. Καβαλιώτης, αν έχει να πει κάτι, θα χαρώ πολύ. Ευχαριστώ. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της UNESCO, αγαπητά μέλη, η πορεία μας η εικαστική των 6 χρόνων από τότε που δημιουργηθήκαμε μέχρι σήμερα, έχουμε 8. Ναι, είχαμε και 2 χρόνια πριν το καταστατικό. Έχει να επιδείξει μεγάλες εκθέσεις, αλλά η σημερινή, βλέπω, όπως θα δείτε και εσείς και ήδη είδατε, είναι σκάλες
πιο πάνω από την τελευταία που πρόλαβα και είχα δει εγώ σαν έκθεση της Πέλτης. Θέλω με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω, να σας πω καλή δύναμη, γιατί έχουμε μεγάλη συνέχεια. Θα ακολουθήσει τον Ιούνιο, πιστεύω, η Τρίπολη, η οποία Τρίπολη πιστεύω θα αφήσει εποχή σαν έκθεση, και έχουμε συνέχεια λέγοντας. Εκείνο που θέλω να πω και να τονίσω, ότι η έκθεση αυτή δεν έχει ξαναγίνει σε Δήμο της Αθήνας. Τόσες συμμετοχές, τόσοι πίνακες, εκτός αν ήταν κάποια σχολή κλπ. Η Δημοτική Αρχή της Καλιθέας είναι η πρώτη που υποδέχεται αυτή την έκθεση και θέλω να το λάβει σοβαρά υπόψη για το μέλλον. Την επόμενη φορά θέλουμε όλη την αίθουσα για να έρθει και τα 450 μέλη. Μέσα στην Αττική έχουμε 450 μέλη αυτή τη στιγμή. Εάν πάμε και σε όλη την Ελλάδα έχουμε περάσει τα 800. Λοιπόν, δεν θα φάω πολύ το χρόνο σας. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Θέλω να σας δω όλους στη Γενική Συνέλευση του Μαΐου. Έχουμε και εκλογές. Ελάτε να κάνετε καινούργοι, να μπείτε μέσα στο ψηφοδέλτιο, να δώσουμε νέα πνοή και νέα δύναμη στην Πέλτη. Δεν θέλω να πω ότι εμείς κουραστήκαμε, αλλά είμαστε πάντα μέσα στην Πέλτη. Ευχαριστώ. Θέλω τώρα τον κύριο Αντιδήμαρχο να μας πει δύο λόγια. Ο πολιτιστικός οργανισμός του Δήμου Καλιθέας υποδέχεται απόψε με ιδιαίτερη ικανοποίηση στο πολιτιστικό κέντρο Βελίνα Μερκούρη τους εκθέτες της Πανελλήνιας Εταιρείας Λόγου και Τέχνης. Εκ μέρους του Δημάρχου κ. Κώστα Σκούνη, τον οποίο μια μεγάλη σύσκεψη με θέμα την αξιοποίηση του υποδρόμου και της παραλίας κρατά μακριά μας, όπως και του Δημοτικού Συμβουλίου της Καλιθέας, θα ήθελα να συγχαρώ τους εκθέτες, τους καλλιτέχνες, για το έργο που παρουσιάζουν και να εκφράσω τις ευχαριστίες μας για τη διοργάνωση αυτής της πράγματι μεγάλης έκθεσης. Ένας κριτικός της τέχνης θα μπορούσε και ενδεχομένως θα όφιλε να διατυπώσει την κρίση του για τα έργα που παρουσιάζονται απόψε. Επιτρέψτε μου συνειδητά να αντισταθώ σε αυτόν τον πειρασμό. Διότι το ζητούμενο από την πολιτιστική δράση της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι να πάρει θέση στα καλλιτεχνικά ρεύματα της εποχής μας. Ρόλος του θεσμού τον οποίο υπηρετούμε δεν είναι να κρίνει την τέχνη ως τέτοια, αλλά να εξασφαλίσει τις προϋποθέσεις ώστε η κοινωνία, ο πολίτης, ιδίως η νεολαία, να έχουν στη διάθεσή τους αυτή την ευκαιρία να αποκτήσουν δηλαδή τα εφόδια για αυτήν την κρίση. Αντιμετωπίζουμε αυτό το ρόλο ως την υποστήριξη ενός αναφέρετου δικαιώματος του σύγχρονου ανθρώπου. Κυρίες και κύριοι, ο σύγχρονος πολιτισμός αναπτύσσεται στις συνθήκες μιας οικονομίας που δεν γνωρίζει σήμερα, μιας παγκόσμιας αγοράς. Αυτή είναι μια αναπότρεπτη εξέλιξη, την οποία καθόρισαν αντικειμενικοί όροι της θαυμαστής επιστημονικής και τεχνολογικής πρόοδου. Δεν υπάρχει κατά τη γνώμη μου νόημα να αντιδικούν μεταξύ τους οι άνθρωποι, οι διανοούμενοι ή οι πολιτικοί, αν αυτή η εξέλιξη είναι θετική ή αρνητική. Η κατάργηση των εμποδίων στην ανθρώπινη επικοινωνία είναι από μόνη της ένα θετικό και μεγάλο γεγονός για τον πολιτισμό. Το ίδιο συμβαίνει και με την επικοινωνία και την εξέλιξη των καλλιτεχνικών ρευμάτων. Το σύγχρονο ερώτημα, όπως και το κύριο στοιχείο της πολιτικής αναμέτρησης στην εποχή μας, συνίσταται όμως στο περιεχόμενο αυτής της απελευθέρωσης και τον τρόπο με τον οποίο αυτή η απελευθέρωση θα ρυθμιστεί. Θα είναι αυτός ο τρόπος αποτέλεσμα της επικράτησης των ανθρωπιστικών αξιών του πολιτισμού μας, ή η ρύθμισή της θα καθοριστεί μόνο από τους νόμους της αγοράς και τη δύναμη του ισχυρότερου. Δεν μας τρομάζει η παγκοσμιοποίηση, που μπορεί να αποτελέσει στοιχείο εκδημοκρατισμού της ανθρώπινης κοινωνίας, πηγή έμπνευσης και δημιουργικότητας, τρόπος ανασύνθεσης και εμπλουτισμού των εθνικών πολιτισμών. Αναγνωρίζουμε την αξία αυτής της ανασύνθεσης για τον πολιτισμό κάθε χώρας και επιδιώκουμε τη δημιουργική αναμέτρηση των ιδεών, την άμυλα της αισθητικής. Αλλά αντιτασσόμαστε στο μοντέλο της παγκοσμιοποίησης, το οποίο εντείνει και υψώνει νέα τείχη ανισότητας στην ανθρώπινη επικοινωνία και την πρόοδο,
Αντιτασσόμαστε στο μοντέλο της παγκοσμιοποίησης που αφήνει τα κριτήρια της αγοράς και της ισχύως να κυριαρχήσουν μόνα και ανεξάρτητα. Υπάρχουν ένοχοι για αυτή την καταστροφή. Αλλά το ζήτημα δεν είναι μόνο να καταδικάσουμε την αμερικανική ενοχή για τον πόλεμο στο Ιράκ ή την Ισραηλινή επιθετικότητα στην Παλαιστίνη. Σε αυτό το μέτωπο της βίας και του επεκτατισμού καλούμαστε να αντιτάξουμε το μέτωπο της ειρήνης και του πολιτισμού. Να το δημιουργήσουμε όπου δεν έχει ακόμη διαμορφωθεί. Να το εμπλουτίσουμε και να το ανανεώσουμε όπου ήδη δρά. Σε τέτοιες περιστάσεις οι άνθρωποι της τέχνης και του πολιτισμού δεν μπορούν αντικειμενικά να μείνουν αδρανείς παρατηρητές και απόμακροι κριτές όσων συμβαίνουν γύρω μας. Μια έκθεση εικαστικών τεχνών είναι ασφαλώς από μόνη της μια πράξη ειρήνης. Αλλά την αντίσταση που εκ φύσεως περικλεί στον κόσμο της αδικίας και του πολέμου, είναι φανερό πως καλούμαστε όλοι μαζί να την καταστήσουμε πιο ενεργό, πιο φανερή, πιο απτή, πιο ελκυστική στην νεολαία και τους ανθρώπους του καθημερινού μόχθου, στους πολίτες που αναζητούν τους όρους για την αναβάθμιση της ζωής τους. Η ιστορία έχει κατά τη γνώμη μας επαρκώς απαντήσει στο ερώτημα εάν η τέχνη μπορεί ή πρέπει να περικλείει ένα καθήκον. Καλλιτέχνες και πολιτικοί έχουν κατά επανάληψη ασχοληθεί με αυτό το ερώτημα. Είναι λοιπόν σαφές πως κάθε εποχή αναδεικνύει τα δικά της καθήκοντα σε κάθε πολίτη, μαζί και στους ανθρώπους του πολιτισμού. Και είναι αποδεδειγμένο ότι κάθε εποχή περικλείει τους δικούς της όρους στράτευσης στην υπεράσπιση του ανθρωπισμού. Αυτό το νέο δρόμο πρέπει να βρούμε όλοι μαζί, χωρίς αποκλεισμούς. Εμείς, κυρίες και κύριοι, στο Δήμο Καλυθέας θεωρούμε πως η Πανελλήνια Εταιρεία Λόγου και Τέχνης μπορεί να αποτελέσει σταθερό σύμμαχο στην προσπάθεια την οποία καταβάλει ο σύγχρονος πολίτης να ζήσει με αξιοπρέπεια σε έναν κόσμο δικαιοσύνης και δημοκρατίας. Αυτή η συμμαχία είναι και η πρότασή μας προς όλους όσοι εμπιστεύονται τη δουλειά τους στον πολιτιστικό οργανισμό του Δήμου. Μια συμμαχία δηλαδή για τον πολίτη, μια συμμαχία για τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ. Ένα χαιρετισμό από τον πρόεδρο της UNESCO, κύριο Μαρονίκη, για την έκθεση. Εξάλλου, η συμμετοχή του στα πολιτιστικά δρόμενα είναι γνωστή. Έχουμε ανάγκη τους χαιρετισμούς της αγάπης. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητό Διοικητικό Συμβούλιο της ΦΕΛΤ, αγαπητοί δημιουργοί φίλοι του πολιτισμού, μαχητές θα έλεγα του πολιτισμού. Παίρνω τον λόγο έτσι γιατί πρώτον είμαι ενθουσιασμένος από τη συμμαχία των χρωμάτων και των ανθρώπων, όπως έτσι είναι. Λέω ότι είμαι ενθουσιασμένος από τη συμμαχία των ανθρώπων με τα χρώματα και επειδή έχω κι εγώ λίγο το μεράκι της ζωγραφικής, καταλαβαίνω πόσο ανίποτη, πόσο τεράστια είναι αυτή η χαρά της δημιουργίας που και είστε τυχεροί εσείς που την ζείτε η δημιουργία και ακόμη πιο τυχεροί οι πολίτες που την απολαμβάνουν. Και θα έλεγα ότι αυτή η έκθεση, η ιδιαίτερα σημαντική και μοναδική έκθεση της ΦΕΛΤ, έχει καταλάβει και τους δύο στόχους. Πέτυχε τον στόχο να έχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και ποιοτική συμμετοχή δημιουργών, αλλά έχει και πολλή συμμετοχή από τον πολίτη. Και αυτό είναι επίσης ένας στόχος επιδιωκόμενος. Έχει και την υποστήριξη της Δημοτικής Αρχής, ένα ακόμη πολύ σημαντικό βήμα. Και θα έλεγα ότι είναι και μια ευκαιρία να μεταφέρετε και στον φίλο μου και συνάδελφο κατά έναν τρόπο, γιατί και εγώ είμαι αντίστοιχος του πολιτισμού στον Πειραιά, στην Ομαρχία Πειραιάς, σαν ομαρχιακός σύμβουλος να δημιουργήσει σε θέματα πολιτισμού. Να πω ότι κάποτε η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να γίνει πιο συγκεκριμένη. Δεν μπορεί να μπαίνει σε κτίριο της τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε είναι νομαρχιακή είτε είναι δήμος, και να μην έχει έργα ζωγράφων στους τοίχους της. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί
Εάν σκεφτούμε ότι χιλιάδες πολίτες παίρνουν τις υπηρεσίες από τους Δήμους, από τους χώρους των Δήμων, γιατί να μην παίρνουν και αυτή τη μεγάλη χαρά της δημιουργίας της ΕΣΤ. Είναι σίγουρο ότι αυτό θα έχει αποτέλεσμα ακόμα και στη συμπεριφορά των υπαλλήλων και στη συμπεριφορά των ανθρώπων που απολαμβάνουν τις υπηρεσίες του Δήμου. Έλεγα λοιπόν, δεν ξέρω αν το έχει κάνει ήδη η ΠΕΛΤ, αλλά θα ήθελα να το κάνει αν το έχει κάνει, να στείλει μια επιστολή σε όλους τους Δήμους, τουλάχιστον του Λεκανοπεδίου και της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Αθηνών Πειραιά. Εγώ δεσμεύομαι ότι θα την υποστηρίξω. Να υπάρξει και μία, θα έλεγα, πρόταση της ΠΕΛΤ από τα μέλη της, ώστε να γίνει μια αγορά σε χαμηλή τιμή, να το πούμε έτσι, έργων τέχνης από τους Δήμους. Και εκεί που θα έχουμε προϋπολογισμό για όλα τα άλλα, για ράφια, για κοπήσεις κτλ., να έχουμε προϋπολογισμό και για αγορά έργων τέχνης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας, μια και όπως πολύ σωστά είπατε, εμείς στον διάλογο του πολέμου, στον διάλογο των όπλων, πρέπει να απαντάμε το διάλογο του πολιτισμού με την καλλιέργεια ενός πολιτισμού ειρήνης, κάτι που γίνεται πάρα πολύ καλά και αρμονικά από τους ανθρώπους της δημιουργίας. Συγχαίρω λοιπόν έναν όλους τους δημιουργούς για την προσφορά τους στον πολιτισμό, για τη συμβολή τους στην καλλιέργεια ενός πολιτισμού ειρήνης, το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΕΛΤ για την πολύ ωραία δουλειά που κάνει και που πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει και ιδιαίτερα η πιο όλη δουλειά θεωρώ ότι είναι η σημερινή, πάρα πολύ καλή έκθεση. Και επίσης και τον Δήμο για την πολύ ζεστή φιλοξενία και να πείτε στον Δήμαρχο ότι πρέπει αυτά να γίνονται πολύ συχνά. Είναι ευαίσθητος άνθρωπος και εσείς το ίδιο. Και πρέπει να ανοίξουμε τις αγκαλιές μας στην τοπική αυτοδιοίκηση, στους δημιουργούς και ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους που έχουν μεγάλη ανάγκη στο καιρό μας. Και ξέρετε, ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε δημιουργός, ο κάθε ζωγράφος, ο κάθε βιογράφος είναι μια αγκαλιά πολιτισμού στη γειτονιά του. Με αυτή τη δουλειά αποκεντρώνεται και ο πολιτισμός. Και θα έλεγα ότι οι νέοι δημιουργοί ιδιαίτερα έχουν μεγαλύτερη ανάγκη από στήριξη για την τοπική αυτοδιοίκηση και από τους θεσμούς και από τους ομίλους UNESCO. Γιατί ένας επαγγελματίας καταξιωμένος και με πολύ καλές δημόσιες σχέσεις, υπάρχουν σήμερα πάρα πολλοί τέτοιοι ζωγράφοι, δεν χρειάζεται την υποστήριξή μας, μπορεί να πάει να συνεργαστεί απευθείας με μια γκαλερί και να τα πάει μια χαρά. Αυτός λοιπόν που χρειάζεται την υποστήριξή μας και την αγάπη μας είναι ο νέος δημιουργός. Και από τουλάχιστον την πλευρά του ομίλου UNESCO, να μου περατηνήσω ότι την έχει απλόχερα και από ό,τι βλέπω το ίδιο απλόχερα ίσως και περισσότερο από την ΠΕΛ. Σας συγχαίρω και σας ευχαριστώ. Ήθελα να δώσω μια απάντηση σε αυτό που είπε ο κύριος Πρόεδρος, ο κύριος Μανομίτης, πριν, μάλλον την επομένη της νύχτας που πήραμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, στείλαμε σαν ΠΕΛΤ ένα σημείωμα στο Δήμαρχο Αθηναίων, επιστολή επίσημη, και του είπαμε ότι μπορούμε να διαθέσουμε και 400 πίνακες ζωγραφικής προσφορές από τα μέλη μας, οι οποίοι πίνακες θα στολίζανε τα δωμάτια των αθλητών των ξένων που θα ερχόντουσαν, αντί να μπουν εκείνα τα κακέκτυπα, θα τα πω, οι αφήσεις του ΕΟΤ, να μπουν πίνακες με ελληνικά τοπία, με αγωνίσματα, με αθλητές κλπ. Πληροφορώ τώρα και τα μέλη μας ότι ακόμη δεν έχουμε πάρει απάντηση. Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Ευχαριστώ. Σαν καλλιτεχνικός αποτελετής της όλης εκδήλωσης, με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον κύριο Ψαλινόπουλο, με τον οποίο συνεργαστήκαμε και αποδέχτηκε να χρησιμοποιηθεί όλος ο χώρος αυτός για τη σημερινή εκδήλωση, η οποία νομίζω δεν έχει προηγούμενο, τουλάχιστον για την καλλιτεία. Σαν καλλιτεία, αισθάνθηκα την ανάγκη να πετύχει αυτή η πολιτιστική εκδήλωση, γιατί η καλλιτεία μπορεί να είναι εμπορικό κέντρο, αλλά μπορεί να γίνει και πνευματικό κέντρο.
ειδικά τώρα μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, νομίζω ότι θα έχουμε τον αγώνα να κερδίσουμε και τον υπόδρομο και την παραλία, ώστε τα παιδιά μας και εμείς να ασχολούνται πλέον με τον αθλητισμό, να ασχολούνται με τα πνευματικά δημιουργήματα και να απολαμβάνουμε ουσιαστικά τη σωστή έννοια τη ζωή των νέων. Γι' αυτό ζητήσαμε να καλέσουμε και τα λύκεια της περιοχής της Καλυθέας και πιστεύω να τα αποκριθούν τις υπόλοιπες μέρες, ώστε να απολαύσουν αυτή την έκθεση, η οποία έχει όλες τις τάσεις και μπορεί να απολαμβάνει ακόμα και πιο άσχετος αυτό που λέμε την πραγματική τέχνη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για την παρουσία του τον κύριο Λέκα, τον πρόεδρο της ΠΟΝ, της Πανελλήνιας Ένωσης Χοροδίων Ελλάδος, ο οποίος από αύριο αρχίζει τις εκδηλώσεις του στο Ευγενίδιο Ίδρυμα και καλείστε όλοι να παρακολουθείτε μετά τις 4:30. Γίνεται υπό την αιγύδα της UNESCO και ο κύριος Βαρονίτης, πάντα έτοιμος, δίνει τη δική του προσφορά, τη δική του αγάπη στο οτιδήποτε έχει σχέση με τον πολιτισμό. Τον ευχαριστώ που αποδέχτηκε πρώτα απ' όλα την πρόσκλησή μου να έρθει σήμερα σε αυτή την εκδήλωση και όχι μόνο να παρευρεθεί σαν προστάτης των πολιτιστικών αξιών, γιατί έχει αποδειχθεί ότι είναι μοναδικός που ασχολείται συνέχεια με τον πολιτισμό και προβάλλει τον πολιτισμό. Δεν υπάρχει περιβολή καμία. Και απολαμβάνει και αυτός τις επιτυχίες των καλλιτεχνών. Μάλιστα δέχτηκε την αίτηση της ΠΕΛΤ να παρευρεθεί κοντά μας και αποδέχτηκε την αίτησή του να προσφέρει επένους σε όλους τους καλλιτέχνες, γιατί αυτό το θεωρεί σαν υποχρέωσή του και δικαίωμά του να επεμβαίνει σε οτιδήποτε έχει σχέση με τον πολιτισμό. Οι εκδηλώσεις που γίνονται στο Πειραιά νομίζω δεν έχουν γίνει ποτέ στην Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα ολόκληρη από τους ομίλους UNESCO και γι' αυτό είμαι μόνιμος συνεργάτης του, σαν πολιτιστικός εκπρόσωπος και προσφέρω και τον βοηθό σε οτιδήποτε και αν κάνει. Γι' αυτό η παρουσία του εδώ πέρα μας τιμά όλους. Έχω επίσης την τιμή να παρουσιάσω τη συγγραφέα, κυρία Χίλαρη Σιμεωνίδου, η οποία έχει γράψει ένα εκπληκτικό βιβλίο, το οποίο αναφέρεται στο γράμμο από το 800 μέχρι το 2004. Ένα εκπληκτικό βιβλίο, το οποίο έκανε 5 χρόνια για να το συγγράψει. Έχει πάρα πολλά ιστορικά στοιχεία και νομίζω είναι οδηγός για όλους όσους ενδιαφέρονται να μάθουν περισσότερα για το γράμμα και την ιστορία του. Σήμερα δεν γιορτάζουμε μόνο καλλιτέχνες, γιορτάζει γενικά η τέχνη. Νομίζω όλοι απολαμβάνουμε τις εκθέσεις που γίνονται με προσοχή και βλέπουμε έργα τέχνης τα οποία δεν έχουν ζητήσει τίποτα από άλλους επαγγελματίες. Οι εκθέσεις αυτές θα συνεχιστούν και πιστεύω θα έχουμε πάντα την αμέριστη συμπαράσταση των Δήμων, μια και το ξεκινήσαμε με το Δήμο Καλυθέας. Λυπάμαι που δεν είναι και μέσα Σκούρης εδώ πέρα, ο οποίος έχει αλλάξει το πρόσωπο της Καλυθέας προς το καλύτερο. Έχω περίπου 100 λιθογραφημένες αφίσες, τις οποίες θα προσφέρω με 20 ευρώ τη μία, για να βοηθήσω με κάποιο συνάδελφό μας, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο κρεβάτι του πόνου σε κάποιο νοσοκομείο. Ο άνθρωπος όπως αυτός είναι ένας αξιόλογος ποιητής, λογοτέχνης και δημοσιογράφος και δυστυχώς η κατάστασή του είναι πολύ σοβαρή. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προσφέρουμε τη μικρή μας βοήθεια, έτσι ώστε να απαλύνουμε τον πόνο της οικογένειάς του. Ευχαριστώ όλους τους που ήρθατε σήμερα εδώ πέρα και θέλω να πιστεύω ότι όλοι ευχαριστηθήκατε αυτή την έκθεση και ότι θα ανταποκρίνεστε πάντα στις προσκλήσεις μας για εκδηλώσεις όπως τη σημερινή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσοι ενδιαφέρονται για την πίστα μπορούν να την συζητήσουν που είστε εδώ πέρα.
πω, ο κύριος Μαρονίτης είχε την καλοσύνη να δώσει τους επένους, να τράψει τους επένους και να τους φέρει τους επένους, αλλά επειδή θα είναι κουραστικό για αυτό να τους δώσει τους επένους, θα θέλαμε ο Μαρονίτη ή να τους δώσουμε εμείς. Το Διοικητικό Συμβούλιο. Ο κύριος Ζαλιδόπουλος, εκ μέρους του Δήμου της Καλυθέας. Ξεκινήσουμε με τον κύριο Ζαλιδόπουλο, ο οποίος είναι πολιτικός εκπρόσωπος και αντιδήματος της Καλυθέας. Δεν καταλήψετε, δεν. Θέλουμε λίγο υπομονή, αλλά νομίζω ένα μπράβο σε αυτούς που δίνουν να φυσικούν τους το χρόνο σε ένα απλό χαρτί. Είναι ότι το καλύτερο. Ο ταπεινός αθλητής έχει στεφάνι έδρας. Ο ταπεινός ζωγράφος έχει ένα απλό κομμάτι χαρτί. Κυρία Σταθοπούλου, εδώ είναι. Ο κύριος Μασούρας, τι να κάνουμε, πρέπει να είναι. Κυρία Πελίδου, εδώ. Είναι ο πρόεδρος. Έλα, πρόεδρε. Και δεν κυρία Πελίδου. Θεσσαλονίκη. Σε πολύ αγάπη. Ο πρόεδρος της Θεσσαλονίκης κυρία Αποστόλου. Ο κύριος Μασχήμης. Όχι, δεν πρέπει να είναι. Η κυρία Μαντέλη. Α, και η κυρία Μαντέλη, εδώ πέρα. Κυρία Μαντέλη. Λίζα. Και πάνω αν τα πήρες και τα Λοιπόν, τα υπόλοιπα για να μην καθυστερήσουμε, σας ευχαριστούμε που και απόψε, και εγώ θα λέω και απόψε, γιατί ένα χαμόγελο, ωραίο, cheese. Συγγνώμη, στην Ινδιανή αίθουσα